YOLO Cube εδώ και σήμερα θα παίξουμε στο Roblox. Δεν ξέρω την αλήθεια, δεν αποφασίζω ότι θα παίξω πριν κάνω αυτά τα βίντεο. Οπότε απλά θα παίξω Evade. Μου ρεύει τώρα το Evade, τρέχει από ένα Xbox σε αυτό το παιχνίδι, οπότε ωραία, περιμένουμε να φορτώσει. Είναι μικρό κανάλι, οπότε σας παρακαλώ κάντε like και subscribe. Άμα δεν θέλετε όμως να κάνετε, δεν έχω πρόβλημα, κάτω τι θέλετε. Θα το προτιμούσα να κάνετε like και subscribe. Τώρα τι είναι αυτό? Cheeseburger, τι είναι αυτό? Πέθανα. Πολύ καλός είμαι, βλέπετε. Ευχαριστώ bro, κάνε με revive ρε, πάπια. Είμαι revive. Οκ, σίγουρα με κινεί. Όχι. Έλα τώρα ρε μπρο, όλοι πάνω. Τι είναι αυτό, ο Ρικ. Τώρα θέλει εμένα. Θα του κάνω την ψηφοδιά. Ο καλός θα το κάνω. Το όνομά μου θα το κάνω. Τέλος πάντων. Μισό. Πώς είναι. Τέλος πάντων. Ωραίος αυτός. Τέλος πάντων, πάμε να κάνουμε από γύρω. Ή μήπως όχι. Να πάω από μέσα. Λίγο τραχαρντάρω αυτή τη στιγμή. Δεν το βλέπετε. Το τραχαρντάρω. Τώρα σίγουρα το βλέπετε. Πέθανα, είμαι χάλια. Ο Θάνος, δηλαδή εγώ, πολύ αξύπνος είμαι από ό,τι βλέπετε και πολύ καλό. Τέλος πάντων, τρίτο βίντεο. Κάτσε να πάμε μακριά από που σπονάρουν. Μπράβο, κάτσε. Μισό. Πάμε μακριά από όπου σπονάρουν τα Xbox. Μακριά από όπου σπονάρουν τα Xbox. Είμαι 618 μέτρα μακριά από εκεί που σπονάρουν τα Xbox. Είμαι ανάποδα. Τι είναι αυτό? Ανάποδα? Ξέρεις τι δεν θα κάνω? Ο τρελός. Όχι. Σκεφτόμουν να γυρίσω. Δεν μπορώ. Είναι περίεργο ανάποδα. Εντάξει. Θα χάσουν όλοι. Είναι περίεργο. Είναι περίεργο ανάποδα. Γιατί είναι ανάποδα? Όχι, παίζουν έτσι. Άμα είναι απλά να παίξω έτσι. Δεν μπορώ. Τέλος πάντων. Μπορεί σας παρακαλώ να σταματήσει να είναι ανάποδα? Ευτυχώς. Τέλος είναι κανονικό. Pool rooms. Όλοι ψηφίστε pool rooms τώρα. Ναι, όχι. Ψηφίστε pool rooms κι άλλοι. Κάποιος να ψηφίσει pool rooms παρακαλώ. Κάποιος. Κάτσε να γράψει στο chat. Μισό. Vote pool room. Κάτσε να τους πω να ψηφίσουν pool rooms. Ωραία. Ναι, pool rooms. Ελάτε μαγκές να είναι και αυτό. Είμαι καλός εγώ. Είμαι καλός. Σίγουρα. Πολύ καλός είμαι. Το είδατε. Το είδατε κι εσείς, Πάμε μακριά. Πάμε μακριά από που σπονάρω τα Xbox. Γιατί
Δεν ξέρω γιατί δεν θέλω να πεθάνω. Λόγω τώρα. Επίσης σκέφτομαι να κάνω ένα βίντεο backrooms μιας και πάμε πούλους. Πούλες ρούμες. Κολυμπάω. Πήγαμε πολύ. Ωραία, πρέπει να επιβιώσω για 3 λεπτά. 3 λεπτά είναι μόνο ρε παιδάκι μου. Αυτό είπα και πέθανε ο Θάνος. Τρέχω να σωθώ. Γιατί είναι τα αναθεματισμένα next bots. Μιλάμε τα next bots, είναι next level σπαστικά. Είδατε τι έκανα εκεί. Είμαι τόσο βλάκας, τόσο φαίνομαι. Τι λέω. Τι κάνω. Παίζει να μην με κυνηγήσουν καν ρε. Κάτσε θα τσιλάρω εδώ ρε. Έλα ρε next bot. Έλα εδώ ρε next bot. Έλα εδώ ρε next bot. Έλα εδώ. Γύρω όλοι στη μέση ο μποψουγκαράκι. Βλέπετε εδώ ξαπλώνω. Τι κάνω. Έλα ρε. Έλα εδώ. Thanks bro. Πώς με κρατάει ο bro. Bro κράτα με αλλιώς. Πάμε upside down. Κράτα με κάπως αλλιώς bro. Τέλος πάντων. Κάνε με μπορούσες να με κάνεις revive. Μην το αρνηθείς. Ξέρω εγώ και με κάνει revive όταν είναι 2 χιλιοστά μακριά τον έξω. Ωραία bro, μπορείς να με κάνεις revive τώρα. Thanks bro. Thanks Spirit όπως πει. Αυτό το username. Να μην προσβάλλει τον bro που με έκανε revive. Αλλά bro, αυτό το username ακούγεται σαν κάτι που θα έκανε ένα 7χρονο για να προσπαθεί να φαίνεται cool. Και the one who never laughed επίσης ακούγεται σαν κάτι που θα κάνει ένα 5χρονο για να φαίνεται cool. 7χρονο εντάξει. Όλοι δώστε respect στα 7χρονα. Μήπως όχι. Μην δώσετε καθόλου respect στα 7χρονα. Ή δώστε τους. Ή δεν δώστε. Δεν ξέρω. Κάντε ό,τι θέλετε με τα 7χρονα. Όχι ό,τι θέλετε. Νικήσαμε, βλέπετε. Βλέπετε εδώ το μπρο. Είμαι προ. Σαν πολυβόλο κάνω. Μισό κάτσο. Μακριά. Όχι, μακριά. Όχι. Μακριά από τα next bots πάμε. Αυτό είναι πολύ όμορφο. Δηλαδή δεν έχουμε χρόνο. I got no time to live and I can say goodbye. Έλα ρε next bot, πού είσαι, έφαγα τον κόσμο όλοι να σε. Έλα καλά, τσιλάρουμε. Όχι τώρα, μισό. Τι εννοείς. Τέλος πάντων. Πού είσαι, έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Πού είσαι μωρό γλυκό. Τέλος πάντων, να τα πάμε να τραλάρουμε τα next bots. Θέλω να δούμε τα next bots, να σου κάνω 1, 2, 3 τρικλοποδιές και να πεθάνω μόνος μετά. Ότι ας είμαστε ρεθυμείς, όλοι ξέρουμε ότι πως αυτό θα γίνει.
Οπα. Ποιος μεγάλωνε το μάπι, είναι η ιδέα μου. Τι έκανε τώρα. Τι έκανε ρε. Μισό. Τσίλα ρε μπρο. Όχι. Όχι ρε, ξέρεις τι. Πάρτα ρε, αυτό είναι το βίντεο ρε. Ρε πάρτα ρε. Το βίντεο αυτό είναι. Αυτό